Ματιουδάκη, δεν ακούγεται. Ακούγεται. Χειρούργο, οδοντίατρο, στοματολόγο. Ανέτα, έχεις το λόγο. Είσαι ψυχή, θα το... Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί συνδημότες και συνδημότισσες, φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ανέτα Πέτκου Μαθιουδάκη. Τα τελευταία 14 χρόνια εξασκώ το επάγγελμά μου ως χειρούργος οδοντίατρος στοματολόγος στη πόλη μας. Σας καλώ με την ψήφο σας στο συνδυασμό του Νίκου Μαγκανάρη να με αξιώσετε ώστε να συμβάλλω στον τομέα που εξειδικεύομαι. Στο τομέα δηλαδή της υγείας και της κοινωνικής πρόνοιας. Δύο θεσμούς που στη σημερινή πραγματικότητα πλήττονται και στη πόλη μας χωρίς εξαίρεση. Από πολλαπλούς παράγοντες, από την οικονομική κρίση, από την κακοδιαχείριση των προηγούμενων ηγεσιών του Δήμου μας, από την έλλειψη κρατικής μέριμνας και άλλα. Το πρόγραμμα που έχει επιλέξει ο αυριανός μας Δήμαρχος Νίκος Μαγκανάρης στοχεύει στην αναγέννηση του Δήμου μας, καθώς και στην αναδόμηση και αναθεμελίωση όλων των υποβαθμισμένων θεσμών. Βλέπετε, όλοι μαζί μπορούμε να πάμε το γαλάτσι μπροστά. Ευχαριστώ πολύ. Η επόμενη κυρία. Τζόρτζια ή Γεωργία? Η Γεωργία Σαλούρου, ειδικός παθολόγος, διαβητολόγος. Την παρακαλώ να αρεστώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γεωργία Σαλούρου. Είμαι γιατρός ειδικός παθολόγος με εξειδίκευση στο ζαχαρόδι διαβήτη και την παχυσαρκία. Γεννήθηκα στο Γαλάτσι, όπου τελείωσα το σχολείο με αριστεία και επένους. Φοιτήσα στην ιατρική σχολή του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Είμαι παντρεμένη και έχω μία κόρη. Στο Γαλάτσι δημιούργησα την οικογένειά μου και εδώ δραστηριοποιούμε επαγγελματικά. Για το λόγο αυτό είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μου, είναι η πόλη μου.